Τον καλλιτεχνικό διευθυντή του Δημοτικού Οδείου Πετρούπολης, τον κύριο Χατζημιχελάκη, που μας έδωσε τεχνολογικό εξοπλισμό, τον υπεύθυνο της Φιλαρμονικής, τον κύριο Καμαριανάκη, πάλι μας έδωσαν εξοπλισμό, τον κύριο Κάκαλη. Θα θέλαμε να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο Διδασκόντων του σχολείου μας που βρίσκονται σήμερα όλοι εδώ, τον κύριο Συριόπουλο, καθηγητή του σχολείου μας, ο οποίος βοήθησε, τον κύριο Καραμινά, που μας βοήθησε, τον κύριο Σπυριδάκη, καθηγητή μαθηματικών του σχολείου μας, ο οποίος έκανε όλη τη δουλειά που είδατε με τους τοίχους, ήταν κρυμμένος στα παρασκήνια, τον ευχαριστούμε πολύ. Είπε στο ξεκίνημα η διευθύντρια πολύ καλά λόγια για το Σύλλογο Γονέων και προσωπικά για μένα. Και ανέφερε τα ονόματα του συλλόγου. Από τρακ και μόνο ξέχασε 2-3 ονόματα. Εγώ θα ήθελα να τους καλέσω όλους εδώ, ξεκινώντας από τον αντιπρόεδρο του συλλόγου, τον κύριο Παλιγιώργο, τη γραμματέα του συλλόγου, την κυρία Σκούφη, την ταμεία, την κυρία Ανδρουλιδάκη, την κυρία Δώρα Αγγέλη, μέλος του συλλόγου, την κυρία Μοσκοβάκη, μέλος του συλλόγου, και την κυρία Δρακονάκη Κατερίνα. Θα ήθελα να πω στα παιδιά και στους γονείς ότι η παράσταση βιντεοσκοπήθηκε και θα δοθεί από ένα DVD αναμνηστικό στα παιδιά, προσφορά του σχολείου και του Συλλόγου Γονέων. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια και πολλά μπράβο στα παιδιά, γιατί με όλο το φόρτο των μαθημάτων είχαν την όρεξη και τη διάθεση να δουλέψουν, ξεκινώντας περίπου από τον Απρίλιο η ορχήστρα και τα όργανα, τα παιδιά του θεατρικού πριν από 20 μέρες μετά το τέλος των μαθημάτων, των εξετάσεων, και είναι πολύ σημαντικό έτσι, για τα παιδιά αυτά, γιατί δεν είναι σε ένα καναπέ, δεν είναι μπροστά σε ένα DVD, δεν είναι μπροστά σε έναν υπολογιστή, αλλά με την καθοδήγηση των καθηγητών τους κάνουν πράγματα και γεμίζουν το χρόνο τους δημιουργικά. Θα θέλαμε το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για αυτά τα παιδιά να αναφέρουμε τα ονόματά τους. Ξεκινώντας από τη θεατρική ομάδα, στο ρόλο του Κυρθανάση, ο Σπυριδάκης ο Ανδρέας, στο ρόλο του Ορέστη, η Ανδρουλιδάκη Ασπασία, στο ρόλο του Σπύρου, ο Βελέτσας ο Δημήτριος, στο ρόλο του Μυστικού και του Ευάγγελου, η Στασινοπούλου η Σίλια, στο ρόλο του Αλέξη, η Σκούφη η Ειρήνη, Κυρπαντελής, ο Καρέλος ο Κυριάκος, Λούις η Τσαγκάδα η Μαρία, Αρτέμις η Θεοφιλοπούλου η Σταυρούλα, φοιτήτρια η Τσιλίκα η Ιωάννα, η Κοβολής, η Ανιφαντή Αθηνά και η Ροδίου η Χριστίνα. Στη χοροδία μας η Παρασκευοπούλου η Παναγιώτα, η Πλακιά η Κατερίνα, η Πέτσα η Ξανθή, η Σκούφη η Ειρήνη, η Τσατσάμι η Χριστίνα, η Αθανασοπούλου η Αγγελική, η Δρακονάκη η Αριάδνη, η Ζαχαριά η Ελεονόρα, η Χριστοφοράκη η Ελευθερία, η Ψηρή η Χριστίνα, ο Καρέλος ο Κυριάκος, η Μιλιοπούλου η Χρύσα, η Παναγιωτοπούλου η Κρυσταλλία, η Ανδρουλιδάκη η Ασπασία, η Σοβόλου η Αγγελική, η Κουμπούρα η Μαρία, η Τσαντίλα η Ιωάννα, η Δημοπούλου η Χαρίκλια, η Στασινοπούλου η Σίλια, η Τσαγκάρη η Ματίνα. Στο τραγούδι ο Συριόπουλος Κωνσταντίνος, καθηγητής μαθηματικών του σχολείου μας, και ο κύριος Κυριανόγλου Δημήτριος, καθηγητής πληροφορικής του σχολείου μας. Στα όργανα, στο φλάουτο η Παρασκευοπούλου η Άρτεμις, όποε η Σούκα η Μαργαρίτα, ακορντεόν, ηλεκτρική κιθάρα και πιάνο η Κυπαράκη η Άννα. Στις κιθάρες ο Γαλάτης ο Κωνσταντίνος, η Βασιλείου η Γεωργία, ο Τσακύρης ο Βασίλης, ο Κώδικας ο Κωνσταντίνος στο μπουζούκι, η Βούση Παλή στην κιθάρα κι αυτή, στο βιολί η Πίτρο η Φωτεινή, κλαρινέτο ο Βασιλείου ο Βαγγέλης,
Από άλλο σχολείο έρχεται και βοηθάει στην προσπάθεια που κάνουμε. Ευχαριστούμε, Βαγγέλη. Η Τσαγκάντα η Μαρία στη Φλογέρα. Είχαμε και 2-3 εξωσχολικούς. Τον Παπιώτη τον Γιώργο, φοιτητή στη μουσικολογία στα Κρυφά. Τον Δημέα τον Ηλία, παλιό μαθητή του σχολείου μας στο Ολύμπιο τώρα. Στο πιάνο ο κύριος Κυριανόγλου, ο Δημήτρης. Και στο μπουζούκι ο κύριος Γεωργούλιας, ο Διονύσης. Διονύση, ευχαριστούμε πολύ. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους καθηγητές που είχαν την επίβλεψη της απόψινής παράστασης. Στην κυρία Δρόσο, την Κατερίνα. Άφησα τελευταίο έναν άνθρωπο που ό,τι και να πούμε για αυτόν είναι πολύ λίγο. Πέρασε τέτοιες μέρες, 25 του Ιούνιου, εδώ μας ταξίδεψε με τα τραγούδια του Καβαδία, με τα ποίηματα του Καβαδία. Είχαμε την τύχη αρκετοί γονείς, η διεύθυνση του σχολείου, καθηγητές, στις 2 του Οκτώβρη να βρεθούμε στο Ναυτικό Όμιλο Αμφιθέας σε μια καταπληκτική βραδιά. Η χοροδία και η ορχήστρα μέσα σε ένα εστιοφόρο και η προβλήτα του Ναυτικού Ομίλου ήταν η πλατεία για μας, ήταν μοναδική εμπειρία. Και σήμερα έφερε το πειρατικό του εδώ και είδαμε αυτό που είδαμε. Ηλία, σε ευχαριστούμε πολύ για ό,τι κάνεις. Ο Ηλίας δεν ήθελε να πω τίποτα για αυτόν, αλλά είναι πηγή έμπνευσης για μας και για το σχολείο μας. Παίρνει δύναμη από το χαμόγελο των παιδιών, από την όρεξη και τη διάθεση που έχουν οι καθηγητές του σχολείου μας. Σήμερα αυτό που είδατε ήταν αποκλειστικά υπεύθυνος αυτός και τα παιδιά. Τα κείμενα, τα τραγούδια, η μελοποίηση που έκανε, δούλεψε ακούραστα. Ηλία, σε ευχαριστώ πολύ, σε ευχαριστούμε πολύ για ό,τι κάνεις για τα παιδιά μας. Έλα να πεις 2 λόγια. Με φώναξε για να τον πενέψω. Λοιπόν, με τέτοιους ανθρώπους δεν μπορείς να μην κάνεις πράγματα. Το λέω ειλικρινά και χωρίς να θέλω να τα αποδώσω τα ίσα. Όχι, το λέω ειλικρινά. Αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι δεν θα γινόταν. Γιατί δεν φτάνουν και οι δυνάμεις μας. Έτσι. Έχουμε μεγαλώσει κιόλας και δεν πολύ αντέχουμε. Πάντως και εγώ ευχαριστώ από τη μεριά μου τα ίδια τα παιδιά, γιατί χωρίς να το ξέρουν βέβαια, το φαντάζεστε κι εσείς ότι εγώ παίρνω περισσότερα από όσα παίρνουν αυτά από μένα. Είναι πολλά αυτά και μου δίνουν πάρα πολλά. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ. Πολλά συγχαρητήρια και πολλά μπράβο στα παιδιά μας. Τελειώνοντας, να σας ενημερώσω ότι την Πέμπτη σε αυτό το χώρο, το δεύτερο γυμνάσιο Πετρούπολης, παρουσιάζει τη θεατρική παράσταση «Ποια Ελένη» στο Ρέπατο Παπανασίου. Είδα την παράσταση στις αρχές Απριλίου στο Πνευματικό Κέντρο. Αξίζει τον κόπο να ανέβουμε την Πέμπτη να δούμε τα παιδιά του δευτέρου γυμνασίου. Πιστέψτε με. Σας ευχαριστούμε πολύ.